και ανάλυση του πίνακα στα πεδία τα οποία είναι αναγραμμένα στο πίνακα Word και τα χαρακτηριστικά που δίνουν δίπλα τα παιδιά είναι πολύ απλά και εύστοχα μπορούν να παρατηρήσουν τα χαρακτηριστικά της όψιμης αναγέννησης στη Ρώμη. Η τέταρτη ομάδα ταξιδεύει στο Τολέδο, όπου συναντά τον όριμο Δομήνικο Θεοτοκόπουλο με τα χαρακτηριστικά του μαγειρισμού. Ως αφορμής έχει δοθεί το γεγονός ότι στις 18 Ιανουαρίου 2014 άνοιξε επίσημα στο Τολέδο της Ισπανίας το αφιερωμένο έτος 400 χρόνια από το θάνατο του κριτικού ζωγράφου. Στο Τολέδο, την πόλη που έζησε ο ζωγράφος στα 36 του χρόνια μέχρι το τέλος της ζωής του, τα καμπανάκια χτύπησαν όλα μαζί, σηματοδοτώντας την έναρξη των εορταστικών εκδηλώσεων στην πόλη για την επέτειο των 400 χρόνων από το θάνατό του. Η ομάδα 4 ξεκινά το ταξίδι της στην Ισπανία. Πρώτη δραστηριότητα και εδώ, αναζήτηση πληροφοριών για τη ζωή και το έργο του Δομήνικου Θεοτοκόπουλου στην Ισπανία. Δεύτερη δραστηριότητα, συλλέγουν τα παιδιά έργα του Δομήνικου Θεοτοκόπουλου με την ένδειξη Δομήνικος Θεοτοκόπουλος μανιερισμός στην Ισπανία, προκειμένου να δουν την ιδιαίτερη τεχνοτροπία του που φιλοτέχνησε στην Ισπανία, τον μανιερισμό. Τρίτη δραστηριότητα αφορά τα αντιπροσωπευτικότερα έργα του Δομήνικου Θεοτοκόπουλου, τη συλλογή αυτών και τη δημιουργία αρχείου παρουσίασης με θέμα όρημα έργα του Δομήνικου Θεοτοκόπουλου στην Ισπανία, μανιερισμός. Και η τέταρτη δραστηριότητα αφορά πάλι κριτική επεξεργασία και ανάλυση πίνακα. Δίδεται το όραμα του Αγίου Ιωάννη, όπου πάλι τα παιδιά με κατευθυνόμενη αναζήτηση χαρακτηριστικών που βρίσκεται σε πίνακα Word ανακαλύπτουν σιγά σιγά τα γενικότερα χαρακτηριστικά του μανιερισμού. Παρατηρούν τα παιδιά τις εξελιγμένες μορφές που χάνουν τη γήινη υπόστασή τους, την έκσταση, τις εθνικές μορφές, όπου καταργούνται τελώς αναλογίες, τις έντονες κινήσεις, την έντονη χρωματολογία, το βάθος και την έντονη τυπολογία. Η πέμπτη ομάδα είναι η παγκόσμια. Ο Δομήνικος Θεοτοκόπουλος στα Μουσεία του Κόσμου. Το 2014 έχει επισήμως χαρακτηριστεί ως έτος Ελγκρέκο, πλήθος εκδηλώσεων πραγματοποιούνται σε όλα τα μέρη του κόσμου για την ευφυή και ανατρεπτική προσωπικότητά του. Ας το τιμήσουμε κι εμείς και ας συναγωνιστούμε τις εκθέσεις της Ισπανίας, της Μαδρίτης και του Τολέδο. Είσαστε έτοιμοι, ομάδα 5, Γκρεκομάνια, να προβάλλετε το δικό μας Δομήνικο Θεοτοκόπουλο στον κόσμο? Η πέμπτη ομάδα έχει αυτό το ρόλο, να προβάλλει το Θεοτοκόπουλο στον κόσμο. Διαφοροποιούνται λίγο εδώ τα ερωτήματα. Προτείνει αναζήτηση από το διαδίκτυο έργων του Δομήνικου Θεοτοκόπουλου που βρίσκονται στα μουσεία του κόσμου. Συλλέγουν από κάθε μουσείο τα αντιπροσωπευτικότερα έργα. Δίδεται ενδεικτικά η ιστοσελίδα Δομήνικος Θεοτοκόπουλος web.gr, κατά την άποψή μου είναι άρτια πολύ. Αποθηκεύουν τα αποτελέσματα στην επιφάνεια και ονοματίζουν. Δεύτερη δραστηριότητα. Συνεχίζουν την αναζήτηση πηγαίνοντας στην Ελλάδα και αναζητούν στο διαδίκτυο τις μεγάλες εκθέσεις που θα διοργανωθούν στην Ελλάδα για τον εορτασμό της επετείου των 400 ετών από το θάνατο του μεγάλου ζωγράφου. Επιλέγουν μία από τις εκθέσεις που θέλουν το σχολείο μας να παρακολουθήσει. Η τρίτη δραστηριότητα, δημιουργούν από τα έργα που έχουν συγκεντρώσει από τα μουσεία του κόσμου ένα αρχείο παρουσίασης χρησιμοποιώντας το πρόγραμμα PowerPoint με τίτλο «Ο Ελγκρέκο στα μουσεία του κόσμου». Η τέταρτη δραστηριότητα αφορά, όπως και στην ομάδα 1, εκπαιδευτικά παιχνίδια, ψηφιακά εκπαιδευτικά παιχνίδια, στην ιστοσελίδα του Ιστορικού Μουσείου Κρήτης, ανατρέχουν στο μεγάλο ταξίδι, ψηφιακή εφαρμογή, παρακολουθούν το μεγάλο ταξίδι, πηγαίνουν στην εφαρμογή παιχνίδια και παίζουν το παιχνίδι τέλεια σε τα κομμάτια. Η επιτυχής δημιουργία στον σωστό χρόνο αποκαλύπτει ζευγάρια από τους πιο σπουδαίους πίνακες του Δομήνικου Θεοτοκόπουλου στα μουσεία του κόσμου. Τα παιδιά ενθουσιάστηκαν γιατί έπαιξαν με τους πίνακες στην παλέτα των έργων του Θεοτοκόπουλου μέσα στον προβλεπόμενο χρόνο. Βλέπουμε εδώ παιδιακτικά παιχνίδια. Παρουσιάστηκαν οι εργασίες των ομάδων. Γενικότερα από τη συζήτηση, οι μαθητές γνώρισαν την αξεπέραστη τέχνη του μεγάλου ζωγράφου, που σβηλεύτηκε μέσα από τα βιώματά του, τα ταξίδια του, γεγονός που κατέστησε πρόγραμμα και πατέρα της μοντέρνας τέχνης και έναν από τους πιο καταξιωμένους ζωγράφους του κόσμου. Η αξιολόγηση των ομάδων έγινε με βάση την ετεροαξιολόγηση. Η κάθε ομάδα αξιολογεί τις άλλες ομάδες και όχι τη δική της, βέβαια στα παρακάτω κριτήρια, από το 1 έως το 4. Τα κριτήρια που αξιολόγησαν τα παιδιά της άλλες ομάδες ήταν ως προς τη χρήση των νέων τεχνολογιών, τα πολυμέσα,
ως προς την πολυτροπικότητα, εικόνα κείμενο, την αξιοποίηση των σελίδων, την οργάνωση πληροφοριών, τη σύνθεση, την υλοποίηση των συγκεκριμένων χωρών, την αισθητική, τη συνεργασία και την παρουσίαση. Η οδεροαξιολόγηση ανέδειξε την ομάδα 5 και την ομάδα 2 ως τις καλύτερες ομάδες. Και θα ήθελα να σας δείξω λίγο τα παραγόμενά τους. Πάμε στην ομάδα 5. Θα βάλουμε και λίγο τον ήχο. Έτσι επέλεξαν τα παιδιά τη μουσική, αλλά και το πίσω του φόνο της διαφάνειας. Είναι πηγές που επέλεξαν την μουσική του κόσμου. Πώς γίνεις ο μόνος του Μουσείου Περνάκη, ο άλλος τρέχει στην Εθνική Πινακοθήκη. Τα χώρα στην Εθνική Πινακοθήκη σημειώσει το. Πώς γίνεις ο λόγο του φίλου σου. Το δόξα Μαγδαληνή. Το έργο αυτό έχει ληστεί με έκθεση στο Μουσείο Περνάκη. Στην Ελλάδα και το Μουσείο Γκρέκο. Ιστορικό Μουσείο Κρήτης, ο Φωτοκόπουλος μεταξύ Βενετίας και Ρώμης. Με τα δύο βασικά εκθέματα, η βάπτιση του Χριστού και η άποψη του Ρωσινά. Το Ξενικό Μουσείο, ο Θεοδόρικος Φωτοκόπουλος πριν από το Γκρέκο, μέχρι τις 31 Μαρτίου 2015. Μουσείο Περνάκη, δύο εκθέσεις, ο Γκρέκο μεταξύ Βενετίας και Ρώμης, ο φιλικός κύκλος του Γκρέκο Σαντολέδος και ένα διεθνές επιστημονικό συνέδριο. Μουσείο Κοινωνικής Τέχνης, Μαγνητικό Μουσείο του Άλεξ Λονά, όπου θα παρουσιαστεί έκθεση του κομμάτι. Εθνική Πινακοθήκη, ψηφιακές αναπαραστάσεις των έργων του Γκρέκο σε φυσικό μέγεθος. Έξω από την Πινακοθήκη όμως, γιατί είναι κλειστή. Έχει ένα ημερολόγιο ουσία στο Μουσείο Μοντέρνας έχει σπίσει. Συναυλία των Αγγέλων βρίσκεται στην Εθνική Πινακοθήκη και τα γραμματόσημα. Τα παιδιά της ομάδας 5 αυτενέργησαν και προχώρησαν την έρευνα παρακάτω. Κατά την αναζήτηση στο διαδίκτυο τους έκανε πολύ εντύπωση σε παιδιά μαγαζίνου που εκδόθηκαν στις χώρες του κόσμου για το 2015 και στην Γκρέκο και έδειχναν από μόνο τους μια διαφάνεια. Η προσέγγιση αυτή συνέβαλε στην καλλιέργεια της πολιτιστικής ευαισθησίας των μαθητών, αλλά και γενικότερα στο ευρύτερο άνοιγμα της πολιτικής τάξης σε μουσιακούς χώρους. Τα παιδιά επέλεξαν την έκθεση που ήθελαν να επισκεφθούν την 5η 26 Μαρτίου 2015 την προγραμματισμένη διδακτική επίσκεψη των μαθητών στο Βυζαντινό Μουσείο. Ο Δομήνικος Φωτοκόπουλος πριν από το Γκρέκο. Η ευαισθητοποίηση και η αγάπη των μαθητών για τον ομάδο ζωγράφο κινητοποίησε και τη συμμετοχή του τμήματος και στο τρέχον εκπαιδευτικό πρόγραμμα του σχολείου μας με θέμα αισθητική και ερμηνεία της τέχνης ως πηγή ιστορίας και πολιτισμού. Μεγάλο μέρος το οποίο αφορά στην τέχνη της αναγέννησης και στον Δομήνικο Φωτοκόπουλο. Νομίζω όμως ότι τώρα πρέπει να πάμε στην επόμενη συζήτηση. Ναι, όπως θέλετε. Είναι και 8 και 5. Βεβαίως, όπως θέλετε. Απλά όλα αυτά βρίσκονται ανεπτυμένα στο ιστολόγιο μου. Συγγνώμη που σας διακόπτω, αλλά είναι δύο εισηγήτριες που πρέπει να μιλήσουν και φοβάμαι ότι τελευταία είναι αριθμένη. Θα κάνουμε γρήγορα. Δεν πειράζει. Και να την έχουμε αδικήσει και διπλά, γιατί δεν βρήκαμε και τη βεβαίωσή του, όχι τίποτα άλλο. Ναι, αυτό ήθελα να δείξω. Ένα λεπτό, λίγο παρακαλώ. Γιατί ήθελα να το δούνε αυτό. Κοιτάξτε, εδώ στο παραγόμενο της ομάδας, το περνάω γρήγορα γιατί εκεί είναι αναγραμμένο να το γράψουν οι συνάδελφοι. Είναι ο Χριστός διαχειρός Δομήνικος Φωτοκόπουλου που περνάει όλος ο χριστολογικός κύκλος από τη ζωή του Χριστού, από τη γέννησή του μέχρι και τέλος από τα μάτια του ζωγράφου, ο Ιωσήφ με τον Ιησού, η βάπτιση, θεραπεία τυφλού. Εδώ τα παιδιά είπαν για τις παραλλαγές, όπως συζητήθηκαν κατά την αξιολόγηση παραλλαγές του ζωγράφου και ο λόγος που έφτιαξαν τις παραλλαγές. Παραλλαγή της τάπωσης.
πάμε σύντομα. Αναλαμβάνει.